Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, θα φτιάξω φαγητό. Έφτιαξαμε αρκετά γλυκά, ώρα και για φαγητό. Θα κάνω σηκωτάκια με ρύζι. Με ριζάκι, φίλες μου, είναι εξαιρετικό φαγητό. Τελευταίως είχαμε φάει μαζί με τη φίλη Φανή και μου λέει η Λίζα μου, εγώ φτιάχνω τα σηκωτάκια, τα κάνω με ριζάκι. Μου είπε τη διαδικασία, τα δοκιμάσαμε, τα κάναμε και έτσι τη συνταγή, φίλες μου, θα την μοιραστώ και φίλοι μου μαζί σας. Διότι μας υπεράρεσε. Είναι πολλά ωραία και εκτός του άλλου είναι εύκολη συνταγή και οικονομική συνταγή. Μπορείς να το συνδυάσεις με ό,τι άλλο θέλεις και μόνο του με μια σαλάτα και ένα γιαούρτι και το ψωμάκι σου είναι μια χαρά. Προχωρούμε με τα υλικά μας. Τα υλικά μας είναι τα σηκωτάκια. Έπιασα μια συσκευασία, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Ήταν περίπου 600 γραμμάρια. Είναι σηκωτάκια μαζί με τις καρδίες. Τα έχω πλύνει και τα έχω κόψει για να μην καθυστερώ. Με το ψαλίδι. Άφηγες ένα να μας δείξεις. Ναι, να το δείξω μετά. Ελπίζω να μην το χάσω μέσα. Έχω τα εδώ καθαρισμένα, στραγγισμένα. Είδαμε, έχω 300 γραμμάρια ριζάκι, το μακρύ κοκκό που κάνει για πιλάφι. Είναι 1,5 ποτήρια. Εν τω μεταξύ το ξέπλυνα. Σημαντικό να το ξεπλύνουμε για το πιλάφι μας. Εδώ έχω μισό ποτήρι ελαιόλαδο. Στο φαγητό μου πάντα χρησιμοποιώ ελαιόλαδο. Και να δούμε, μπορεί να μην το χρειαστώ όλον, αλλά εγώ εδώ έχω μισό ποτήρι. Το κρεμμύδι μου σήμερα είναι ένα πιο μεγάλο, είναι περίπου 200 γραμμάρια, καθαρισμένο και έβαλα και φρέσκο κρεμμυδάκι να δώσω και άλλη γεύση. Έχω τριμμένη ντομάτα, μισό ποτήρι, 100 ml, φρέσκο τριμμένη ντομάτα. Θα βάλω μια κουταλιά κέτσαπ 15 γραμμάρια και δεν θα βάλω ζάχαρη. Θέλουμε το αλατάκι, το πιπεράκι, λίγη αρτισά και λίγο κάρι. Επίσης θα χρειαστώ νερό ζεστό, 3 ποτήρια 600 ml, μέσα στο οποίο θα ανακατέψω έναν κύβο, ό,τι προτιμάτε, και αν χρειαστεί και άλλο ζουμί, θα βάλουμε που θα το ψήσουμε. Και πάμε με την εκτέλεση. Βρήκες το σηκωτάκι που δεν έκοψες, το κόβεις έτσι μικρά κομμάτια. Φέτος, φίλες και φίλοι μου, έχω κάνει και μαγειρίτσα. Σηκωτάκια κοτόπουλου. Ήταν υπέροχη. Εβάλαν και ξαναβάλαν. Θα τη δείξουμε το Πάσχα. Προχωρούμε με την εκτέλεση της συνταγής. Έχω 100 ml, μισό ποτήρι, αλλά δεν θα το βάλω όλο. Σχεδόν εμπήκεν όλο. Εμπήκεν όλο, αλλά να δω. Σήμερα πρόσθεσα και κρεμμυδάκι φρέσκο. Πράσινο κρεμμυδάκι. Αισιοδοξούμε ότι θα είναι ακόμα πιο ευγεστιό το φαγητό μας σήμερα που θα μπει και το φρέσκο κρεμμυδάκι. Δεν είναι και πολλά λεπτό κομμένο. Το κόψα στο χέρι, φίλες μου. Εξαρτάται και από την κατσαρόλα μεγάλη, αν θέλει και παραπάνω λάδι. Ούτε εμπλατιά. Πότε το χρειάζεται. Μπορώ να βάλω και το άλλο. Να το βάλω, φίλες μου. Άρα έβαλες 100 ml ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο. Φαγητά χωρίς ελαιόλαδο δεν γίνονται. Είναι πανεύκολο. Τώρα θα πάρει τούτη την πράσινη του. Λίγο αλατάκι. Μόνο αλατάκι. Βοηθά στο να μου μαράνει γλύωρα. Να βάλουμε κι άλλο μετά. Ένα κουταλάκι μέχρι στιγμής. Να βάλουμε και μετά. Άρα έβαλες ένα κουταλάκι περίπου αλάτι. Να το δοκιμάσουμε και να προσθέσουμε. Το νερό δίπλα είναι ζεστό. Ποδά Μιχάλη, είναι ο κύβος. Έχεις ένα κύβο και το διαλύεις μέσα σε 3 ποτήρια ζεστό νερό. 3 ποτήρια 60 ml. 600 ml. 600 ml. Μου τα, φίλες μου, απλώς θα τα μαράνω λίγο. Δεν να τα ψήσω να καραμελώσουν. Θέλω το χρώμα τους. Τούτα να πάρουν έτσι 1-2-3 λεπτά. Θα μαλακώσει. Δεν μας αφήνει ο Μιχάλης να ψούμε τώρα από την μητήρα λόγω θορύβου. Θα περιμένουμε να αλλάξει χρώμα. Θέλω να προσθέσεις το σηκωτάκι. Να προσθέσω το σηκωτάκι και θα πάω να ψω το φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα. Θα το τελειώσω, φίλες μου, άρχισα με τον γκάζι και θα τελειώσω στο φούρνο. Ελευθερώνονται τα χέρια μου και μπορώ... χρησιμοποιάς την κατσαρόλα που μπαίνει στο φούρνο. Που δεν έχει πλαστικά και ρούλια. Μπράβο. Αλλά μπορούν να το συνεχίσουν και να το τελειώσω. Αέρα τους 200. Εδώ κάνουν τα αρώματα, οι μυρωδιές. Άντε, φίλες μου, πάνε και τα σηκωτάκια μέσα.
να αλλάξει χρώμα. Το σηκωτάκι ψήνεται πάρα πολύ εύκολα. Πολύ γρήγορα. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη, δίνει και άλλο χρώμα. Το πράσινο, το κρεμμύδι, δίνει του έξτρα χρώμα. Εξαιρετικό φαγητό, εύκολο. Έτσι δεν πολύ χρησιμοποιούμε τα σηκωτάκια. Τελευταίως όμως χρησιμοποιάστα. Ακριβώς, μπορεί και το κρυφταράκι σας να το κάνετε με σηκωτάκι. Το κάνω το κρυφταράκι, φίλε μου, και είναι εξαιρετικό. Θα το δείξω άλλη φορά. Κρυφταράκι γίνεται όπως το γιουβέτσι. Σαν δίκημα μπορούμε να βάλουμε τα σηκωτάκια. Άμα να αλλάξει χρώμα παντού, είναι έτοιμο. Δεν θέλει πολύ να ψηθεί το σηκωτάκι. Είναι μικρό. Μπορεί να γίνει και με σηκωτάκι του μπουνελιό. Άντε φίλες μου, ψηθήκατε. Πότε τώρα? Τώρα φίλες και φίλοι μου, πάει και το ριζάκι να πάρει και τούτο. Α, μέσα θα το βάλει. Ναι, να πάει και τούτο. Θέλει να το βάλεις μικρό. Όχι. Πρέπει να πάρει και τα μέτσι, να του δούμε ένα γύρο. Ναι, βέβαια. Τραβήξει το ελαιόλαδο. Βέβαια. Ξανά λατάκι. Και να δούμε και στο τέλος του αλάς. Ο ζωμός. Λίγο επίπεδο είπαμε. Πιπέρι, σκοτεινμένα. Αρτισιά, όποιος θέλει να βάλει. Την αρτισιά. Πολλά ωραία. Και λίγο χάρι, όποιος θέλει βάλει. Ωχ, εδώ και είναι η μυρωδιά του. Μυρίστηκα το έμανα μου. Άντε, ντοματούλα η φρεσκοτριμμένη, η κέτσαπ. Να κατέβουμε. Και πάει το ζωμός μας. Ζεστός ο ζωμός. Ζεστός θα μπει μέσα και ψήνεται, άμα είναι και ο ζωμός ζεστός, μπορεί να μπει μέσα, ψήνεται πάρα πολλά γρήγορα το φαγητό μας και φουρνίζεται. Φίλες και φίλοι, αυτό είναι το φαγητό. Είναι εξαιρετικό, εύκολο. Και γρήγορο. Μαζέψετε τα υλικά σας. Σβήσε. Σε έναν τραπέζι σας παρουσιάσετε τούτον το ωραίο φαγητό, δεν έχει κανέναν που θα φάει. Μόνο γίνει ποντρον κρέας, να πάρει ένα χόγλο. Ακόμα λίγο πιπέρι και λίγο. Να το δοκιμάσω φίλες μου και να σας πω. Θέλει άλλο λίγο αλατάκι. Ακόμα λίγο αλάτι. Να το ξαναδούμε και μετά. Τούτο αλάτι. Έβαλα και αλάτι τούτο. Έβαλα και πιπέρι, έβαλα και αλάτι, έβαλα και κάρι, έβαλα και αυτιά. Άντε, και να το δούμε. Αν χρειαστεί ακόμα λίγο νεράκι, φίλες μου, ζεστό βέβαια, θα του βάλουμε. Πανεύκολο φαγητό. Πανεύκολο και πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά απολαυστικό φαγητό. Πάμε για φούρνισμα. Ακόμα μια συνταγή εξαιρετική, εύκολη, φτηνή συνταγή από την Ελίζα. Λοιπόν, αλλά πολύ θρεπτικό φαγητό. Και πλούσιο. Πλούσιο σε γεύση στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Τώρα είναι 11:44. Επειδή είναι ζεστό το νερό, να ψηθεί γρήγορα. Σε 25 λεπτά ψηθήκε. Έτοιμο. Χρειάστηκε καθόλου νερό. Τώρα να το δούμε. Νομίζω μια χαρά. Τράβησε τα υγρά. Τράβησε τα, είναι μια χαρά. Μύζει, να το γευτούμε. Δεν θα του βάλει νερό. Δεν χρειάζεται από ό,τι φαίνεται. Όχι. Αλλά μας άνοιξε. Άνοιξε ωραία. Ελάχιστη υγρασία έχει. Έχει, είναι μια χαρά φίλες και φίλες μου. Αν δείτε το δικό σας ότι δεν ανοίξει καλά το ρύζι, θα προσθέσετε ακόμα λίγο. Πρέπει να το αφήσεις και λίγο μέσα στο φούρνο να τραβήξει. Και μετά να το σερβίρεις. Να περιμένουμε ακόμα λίγο και να ετοιμάσουμε το πιάτο. Καλά, να περιμένω. Ένα λεπτό να τραβήσει έτσι καλά. Φίλες μου, ο Μιχάλης έναν αντέχει, θέλει να το δοκιμάσει. Να δούμε αν θέλει και τίποτε. Και ας το πιάτο φέρτο κοντά. Άσε και μία μπουτελιά έτσι πρέπει να δούμε. Να πως θες εγγύους για να μην χάσουν το μωρό. Συγεία. Συγεία. Να καείς. Τέλειο. Αλάτι, πιπέρι, τα πάντα τέλεια. Πράγματι. Λίγο στο φούρνο, να μείνει. Θέλει 5 λεπτά στο φούρνο έτσι στο ριζάκι μόνο. Είναι ανημένο, να είναι μαλακό, τρώγεται, αλλά ακόμα 5-10 λεπτά στο φούρνο να μείνει έτσι. Μέσα στο ζεστό αλλά σβηστό φούρνο. Να πάρει και τα αρώματα του. Παρόλο που τρώγεται και τώρα. Έμεινε και 10 λεπτά στο σβηστό φούρνο. Φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια συνταγή από μένα. Ευχαριστούμε τη φίλη Φανή για την ιδέα, αλλά είναι εξαιρετικό. Πραγματικά υπέροχο φαγητό. Ευχαριστούμε Φανή, να σε καλά. Τρώμενης υγεία σου. Εξίσου καλό όπως τα σηκωτάκια με αυγά που απόλαυσες στη Σιλίκου. Φανταστικό το σηκωτάκι με τα αυγά. Πρώτη φορά στη ζωή μου τρώω. Δεν περίμενα τέτοιο γκέτ, θα φάω κι άλλο. Βάλε. Θα φάω κι άλλο. Μπορώ να σου πω, είναι πιο ωραίο που το αρνήσω. Μάνα μου, τι ωραίο, Ελίζα. Εν τω μεταξύ είναι κάμα μαγειρίτσα με τούτα. Ναι, γίνεται και μαγειρίτσα. Πάνε να γίνει και Μα τι ωραίο που το έκανες. Ναι, έγινε και απλό και εύκολο. 5-10 λεπτά ήμουν έτσι. Εξαιρετικό. Καλά, ό,τι κάνεις είναι εξαιρετικό, εδώ που τα λέμε. Και τα σηκωτάκια με ριζάκι,
φρεσκοτριμμένη ντομάτα μέσα, κρεμμυδάκια φρέσκα. Πράγματι με τυχερός, φίλοι και φίλες. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια, φίλες μου. Γραφτείτε στο κανάλι, όπως λέει ο Μιχάλης. Δώστε like σε αυτήν την υπέροχη συνταγή. 25 λεπτά ψήθηκε. Είναι ένα ωραίο πιάτο. Χορταστικό. Με το ριζάκι του, με το κρεατάκι του. Και δεν κοστίζει πολύ. Φίλες και φίλοι, με θέλουμε πολλά για να χορτάσουμε. Είναι το καλομαγειρεμένο φαγητό, μια σαλατίτσα και καλή διάθεση. Εγώ λέω δεν υπάρχουν καλά και κακά φαγητά. Υπάρχουν καλομαγειρεμένα και κακομαγειρεμένα. Ακριβώς. Όταν το φαγητό είναι καλομαγειρεμένο, το καλύτερο να. Είναι. Ή όσπριον είναι ή κρεατικό, δόξα ο Θεός. Ακόμα μια συνταγή με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου. Like λοιπόν στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μας. Προωθήστε το, να το δουν κι άλλοι γιατί αξίζει. Όσοι το φτιάξουν θα αποζημιωθούν, θα τους αρέσει και θα το καθιερώσουν, θα εμπλουτίσουν το μενού τους. Τι λαλού ρε Νίκο, άνοιξε να δούμε. Όχι ρε, λοκούμια. Είναι ένα λοκούμι. Λοκούμι το πρώτο, να πάει. Πάει το πρώτο. Άτε έτσι σκεπασμένο. Άνοιξε το να το δούμε και τούτον. Να ως το ανεκάτωμα. Και τούτο λοκούμι. Θα έχουμε άλλο λίγο, λες τον τελευταίο να βγάλουμε. Όχι να το βγάλουμε με το zoom, είναι να βγάλουμε στραντζισμένο. Ψημένο πιστεύω. Ψημένο, όχι ψημένο. Ψημένο. Να βγάλουμε στο πιάτο, να πάρω και τα έχω μέσα. Άιστο να με Κατέβασε κάτω ρε Νικό. Τώρα πιάνετε τώρα. Ό,τι ρίξει. Τούτον εμπέζεται. Ποιον παίζετε. Ποιον παίζετε. Το ένα είναι καλύτερο από το άλλο. Πράγματι έγινε και δε. Τέλειο. Και τούτο μια χαρά. Λοιπόν, Λίτσα. Όχι ρε, και το ριζάκι μας με την ζαμπούρα, το κρεατοκόλοκο και τους αθούς της κολοκυθιάς. Όχι ρε, το μεζεδάκι είναι να μπορεί να είναι. Κολοκύθα με τα αυγά και ντοματούλες στη μια μεριά. Εξαιρετικότατο. Και έρχεται και το Τρικολό. και το τρίκολο της Μαρίας. Συμπληρώθηκε το καρέ. Φίλοι και φίλες, πολλά φραγκόσικα, πολλά παπουτσόσικα όπως τα λέμε στην Κύπρο. Ήταν εδώ τα παιδιά 4 ημέρες, έτρωγαν συνέχεια, πήραν και μαζί τους, φτιάξαμε και λίγη μαρμελάδα και έτσι αποφασίσαμε να σας δείξουμε και εσάς πώς τη φτιάχνουμε. Μαρμελάδα από φραγκόσικα, εξαιρετικότατη.